Στην πορεία των 4 ετών υπήρχαν και έργα που δεν ξεκίνησαν για το καλό του τόπου μας. Όταν αναλάβαμε το Σεπτέμβριο του 19, ο Χιτά-Χιτή Γραμματικού ήταν ένα βήμα πριν τη λειτουργία του. Με στρατηγική και σχέδιο και με την κινητοποίηση όλων μας καταφέραμε να ακυρώσουμε στην πράξη το καταστροφικό έργο στο Γραμματικό όπως είχαμε δεσμευτεί. Αναδείξαμε το πρόβλημα της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων που είναι από το 2000, κάναμε προσφυγές, φτάσαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, ώστε να διασφαλίσουμε ότι αυτό το καταστροφικό για το περιβάλλον και την ιστορία του τόπου μας έργο δεν θα χρηματοδοτηθεί και δεν θα γίνει. Σήμερα κοιτάμε μπροστά με αισιοδοξία. Στοχεύουμε οι εγκαταστάσεις στο Γραμματικό να αλλάξουν χρήση και να αποδοθούν στο Δήμο μας.